πρόληψης της υγείας αφενός και αφετέρου στα έργα εκείνα τα οποία έχουν σχέση με την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, το οποίο τα τελευταία χρόνια από εμάς τους ιδίους, από τον άνθρωπο, ταλαιπωρείται. Ελπίζουμε η νέα χρονιά, αλλά και το καινούργιο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο θα προκύψει από τις σημερινές εκλογές, να συνεχίσει το έργο του Συλλόγου και οι επιτυχίες του να είναι περισσότερες και ακόμη μεγαλύτερες. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά και ευλογημένη. Κάθε καλό. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Να γίνουμε λίγο πιο λειτουργικοί, θα κοιτάξουμε να μην ταλαιπωρούμε για αυτούς οι οποίοι θα έρχονται εδώ. Να έρχεται το άλλος να κόβει την πίτα, να κάνει και το χαιρετισμό του. Λοιπόν, να μπούμε στη διαδικασία και να καλέσουμε πρώτον να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό και να κόψει την πίτα. Βέβαια εδώ παρευρίσκεται σήμερα μαζί μας εκπρόσωπος του Περιφερειάρχη ο κ. Αγγελόπουλος Γιώργος, ο Δήμαρχος μαζί μας βρίσκεται ο εκπρόσωπος του Περιφερειάρχη ο Αγγελόπουλος ο Γιώργος, ο Δήμαρχος Ερημάνθου Θάνος Καρπής, ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Ερημάνθου Παναγόπουλος Θόδωρος, ο Αντιδήμαρχος και Δημοτικός Σύμβουλος Γιουργαντόπουλος Λεωνίδας του Δήμου Ερημάνθου, ο Δημοτικός Σύμβουλος Παπακοσταντίνου Γιάννης, ο Δημοτικός Σύμβουλος Μπαρίς Θόδωρος. Βέβαια μπορεί κάπου το πρωτόκολλο να μην το πάω και καλά, αλλά εν πάση περιπτώσει θα μου το συγχωρέσετε. Υπάρχουν εδώ πρόεδροι, ο πρόεδρος της Πλατανόβρησης ο Ανδριόπουλος ο Αλέξιος, ο Ζαχαρόπουλος ο Νίκος, ο πρόεδρος του Μυραλίου, ο Γαλάνης στο μέλος του τοπικού συμβουλίου του Πετροκτού, ο πρόεδρος του συλλόγου, του εκπολιτιστικού συλλόγου Πλατανόβρησης κ. Δρακόπουλος, ο πρόεδρος του πολιτιστικού συλλόγου του Βασιλικού ο Αχιλλέας ο Δημητρόπουλος, ο πρόεδρος της Μεταμόρφωσης Σωτήρος Γλάφκου Πατρών η κυρία Θεοφανοπούλου, ο πρόεδρος Σύλλογος Ανάδειξης Πολιτιστικής Κληρονομιάς Κρίνης Άγιος Αθανάσιος Θεοδωρόπουλος Παναγιώτης, ο εκπολιτιστικός σύλλογος Στανοχωρίου με τον πρόεδρο του Δημήτρη Μίλα, ο φιλοδασικός σύλλογος Αναβαλίου με τον πρόεδρο κ. Ντόντορο, ο Γιάννης εδώ, φαντάζομαι Γιάννης θα είναι, ο σύλλογος εθελοντών αιμοδοτών τον αδίκησα, τον πήγα πολύ τέλος γιατί παρουσιάζει και έργο και ιδιαίτερα αυτή τη δύσκολη περίοδο, σώζει ζωές. Θα τον ευνοήσουμε λιγάκι στην κοπή της πίτας. Η Εταιρεία Προστασίας Περιβάλλοντος Ρίου με τον κύριο Χαραλαμπόπουλο και Βασιλακόπουλο. Το ΙΚΙΠΑ. Αυτοί παρευρίσκονται, αν μου έχω κάνει και δεν έχει πέσει στην αντίληψή μου κάτι, θα το δούμε στην πορεία, θα το διορθώσουμε. Καλούμε τον Αγγελόπουλο, τον Γιώργο, τον εκπρόσωπο του Περιφερειάρχη, να... Εγώ το είπα, δεν θα πάω καλά με το πρωτόκολλο, θα μου το συγχωρέσετε. Δήμαρχε, έλα σαν Νικοδεσπότης να κόψεις και να απευθύνεις και ένα σύντομο χαιρετισμό. Ξεχάσαμε και τον πρόεδρο του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Σουλίου, τον κύριο Κεπενό Ανδρέα.
Και ο πρόεδρος του Γαλαντρίτσας, και ο φίλος μου Γεωργαντόπουλος ο Γιάννης, ο πρόεδρος του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Γαλαντρίτσας. Εγώ δεν φταίω όμως. Τι να κάνω, Γιάννη, είσαι φίλος μου, δεν με παρεξηγήσεις εσύ. Ο Δήμαρχος έχει το λόγο. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπατριώτες, συμπατριώτισσες, εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Εύχομαι ο νέος χρόνος, το 2013, να μας φέρει, να φέρει σε όλους μας ό,τι είχαμε ανάγκη και το στερηθήκαμε τα προηγούμενα χρόνια και ιδιαίτερα τον τελευταίο χρόνο. Ελπίζω και εύχομαι αυτός ο χρόνος, ο καινούριος, να αποτελέσει την αρχή και την αφετηρία της αναστροφής αυτού του κλίματος, αυτής της δύσκολης οικονομικής κατάστασης που οδήγησε τη χώρα μας και το λαό μας σε αυτή την κατάσταση, την άσχημη κατάσταση που για ορισμένους έχει φτάσει στα όρια της εξαθλίωσης. Θέλω να συγχαρώ τον Πρόεδρο, το Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη του Συλλόγου Προστασίας Υγείας και Περιβάλλοντος του Κέντρου Υγείας Καλανδρίτσας και όλους όσους συμβάλλουν καθημερινά και αγωνίζονται για την προστασία και της υγείας και του περιβάλλοντος στην περιοχή μας. Το ποιος είναι ο σύλλογος αυτός, ποιο είναι το έργο του, η πολύχρονη παρουσία του και δράση είναι γνωστά σε όλους μας. Ο Δήμος, σε συνεργασία με το Σύλλογο, χέρι-χέρι, παλεύουν και αγωνίζονται από κοινού για την προάσπιση, την προώθηση, την ανάδειξη αυτών των επιδιώξεων και αυτών των στόχων. Και σε ζητήματα υγείας, στον χρόνο που πέρασε, πήραμε σημαντικές πρωτοβουλίες, κάναμε παρεμβάσεις και σε Υπουργεία και σε άλλους αρμόδιους παράγοντες για την αναβάθμιση των κέντρων υγείας της περιοχής μας, για την αύξηση του προσωπικού, για την εξασφάλιση του απαραίτητου εξοπλισμού, συμβάλλοντας συγχρόνως και στην στήριξη, στην ενίσχυση, στο μέτρο πάντε των οικονομικών μας δυνατοτήτων, των περιφερειακών, των αγροτικών ιατρίων της περιοχής μας. Όσο για το περιβάλλον, αυτή την περίοδο πάλι παλεύουμε με το Σύλλογο ενάντια στην καταστροφική πολιτική την οποία εφαρμόζουν κάποιοι λειτουργώντας στη λογική των αρπακτών και στο λατομείο, στο πρώην λατομείο, στο ενεργό λατομείο της Πλατανόβρησης, αλλά και στα ποτάμια του Δήμου μας. Εκείνοι οι οποίοι κατέστρεψαν την περιοχή, εκείνοι οι οποίοι ξεκύλιασαν το βουνό, την πλαγιά πάνω από την Πλατανόβρηση, τα παλαιότερα χρόνια, χωρίς ως όφυλαν να αποκαταστήσουν τον χώρο, χωρίς ως όφυλαν να καλύψουν και ανταποκριθούν στις οικονομικές υποχρεώσεις απέναντι στο Δήμο, έρχονται τώρα ως εφιάτες να καταστρέψουν ό,τι απέμεινε. Αντιστεκόμαστε σε αυτό, σε συνεργασία με το Σύλλογο, δεν θα το επιτρέψουμε σε καμία περίπτωση. Όπως θα επιτρέψουμε σε κάποιους το τελευταίο διάστημα λιμένονται τα ποτάμια της περιοχής μας, που έχουν αρχίσει να κάνουν και εκεί τις αρπαχτές για να φτιάξει το λιμάνι της Πάτρας. Καταγγέλνουμε και προειδοποιούμε όλους, τους αρμόδιες αρχές, τους ελεκτικούς μηχανισμούς, τις υπηρεσίες που είναι αρμόδιες για τις άδειες, ότι εμείς δεν θα το επιτρέψουμε. Δεν φτάνει που δεν υπάρχει η αναγκαία, η απαραίτητη υποβαλλόμενη βοήθεια για τις διευθετήσεις των ποταμών.
για να προστατευτούμε από τις πλημμύρες. Δεν φτάνει που τόσα χρόνια δεν έγινε καμία αποκατάσταση στο λατομείο αυτό. Δεν φτάνει που οι κατεστραμμένοι δρόμοι από τα βαριά αυτά οχήματα δεν έτυχαν καμίας βοήθειας, ούτε και την επούλωση των λακκούβων όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα να μας ζητάνε να ανεχτούμε αυτή τη νέα κατάσταση. Προειδοποιούμε και λέμε ότι εμείς σε συνεργασία και με το Σύλλογο, αλλά και με άλλους συλλόγους της περιοχής, δεν θα το επιτρέψουμε. Ξεκαθαρίσαν τα πράγματα. Αφού θέλουν να φτιάξουν το λιμάνι, να πάνε να αγοράσουν υλικά από εκεί που πουλάνε και όχι από την περιοχή μας. Θα συνεχίσουμε λοιπόν ο Δήμος, ο Σύλλογος, όλοι μαζί για την προστασία του περιβάλλοντος όπως έχουμε υποχρέωση και όπως το οφείλουμε και στις σημερινές γενιές και στις γενιές που έρχονται. Εύχομαι και πάλι χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους. Το κομμάτι αυτό το κόβω στη συνεργασία των όλων των δημοτών του Δήμου μας και των φορέων της περιοχής. Χρόνια πολλά και πάλι. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο και για τα λόγια. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο και για τα καλά του λόγια και καλούμε στο βήμα τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Αγγελόπουλο. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, κυρίες και κύριοι, κύριοι εκπρόσωποι φορέων, συλλόγων, αγαπητό Προεδρείο, είναι αλήθεια ότι και τον τελευταίο χρόνο, αλλά τα τελευταία χρόνια κυρίως, αντιμετωπίζουμε όλοι προβλήματα, είτε ως φυσικά πρόσωπα, είτε ως εκπρόσωποι φορέων, είτε ως φορείς γενικότερα. Είναι πραγματικότητα ότι η εποχή δεν είναι και η καλύτερη και δεν ξέρω πόσο μπορεί να ανταποκρίνεται ο καθένας με όποια ιδιότητα φέρει. Αυτό που πρέπει να πω και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το πω είναι ότι με τον συγκεκριμένο σύλλογο έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία και ως Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Έχουμε συνεργαστεί σε ζητήματα που αφορούν την ευρύτερη περιοχή αλλά και ειδικότερα ζητήματα της περιοχής ευθύνης του Συλλόγου και θέλω να πιστεύω, τουλάχιστον από την πλευρά μας, από την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, έτσι θα συνεχίσουμε να ανταποκρινόμαστε σε όποιο πρόβλημα προκύπτει. Στο βαθμό που μας δίνεται η δυνατότητα, αλλά και στο βαθμό που έχουμε τη δυνατότητα. Φυσικά θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα και για την πρόσκληση, αλλά και δεν είναι προσωπικό το ευχαριστώ, είναι και εκ μέρους του Περιφερειάρχη, του Αποστόλη του Κατσιφάρα. Και να σας διαβεβαιώσω ότι από τον Περιφερειάρχη μέχρι και τον τελευταίο Περιφερειακό Σύμβουλο, αν μπορώ να πω αυτή την έκφραση, θα είμαστε στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε πρόβλημα. Η δική μας παρέμβαση θα είναι καταλυτική. Θα κόψω ένα κομμάτι από την πίτα και θα επιμείνω και εγώ σε αυτό που είπε ο Δήμαρχος, στη συνεργασία και στην ενότητα που πρέπει να υπάρχει για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την επόμενη μέρα, η οποία θεωρητικά δεν θα είναι και η καλύτερη. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή χρονιά σε όλους, εύχομαι. Τον ευχαριστούμε τον κύριο Αγγελόπουλο. Θα ήθελα να αναφέρω κάτι, ότι στην πρωτοχρονιάτικη πίτα μας είναι ένα νόμισμα μέσα. Το νόμισμα είναι συμβολικό, δεν κερδίζει τίποτα, το λέμε από τώρα για να μην έχουμε έπειτα τι κέρδισε, τι έκανε. Καλούμε τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, αφού αναφέρουμε ότι έχει έρθει και ο πρόεδρος της Χρυσοπηγής Ηλίας Γιαννικόπουλος και του Ελληνικού και ο κ. Κανελάκης, ο τοπικός σύμβουλος του κ. Κανελάκης, ο πρόεδρος. Καλησπέρα και από μένα. Εντάχει, χρόνια πολλά και καλά. Να βγάλουμε γεροί και όρθιοι το 2013. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο και για την πρόσκληση, αλλά και για το έργο που έχει προσφέρει και συνεχίζει να προσφέρει. Τούτο μόνο να πω ότι όσο υπάρχουν άνθρωποι που δραστηριοποιούνται όπως δραστηριοποιούνται τα μέλη του Συλλόγου Προστασίας Υγείας και Περιβάλλοντος και η διοίκηση,
όσο υπάρχουν εθελοντές που τρέχουν έτσι για το κοινό καλό, έχουμε ελπίδες να πάνε όλα καλά και θέλω να πιστεύω ότι θα πάνε. Χρόνια πολλά λοιπόν και καλά. Από το Δήμο Πατρέων συνάμα έχει έρθει ο κύριος Χριστόπουλος και ο κύριος Γκοζόπουλος. Τους ευχαριστούμε για την παρουσία τους εδώ και καλούμε τον Αντιδήμαρχο του Δήμου Ερημάδου, τον κύριο Γεωργαντόπουλο Λεωνίδα, να έρθει να απευθύνει για αυτούς ένα χειρισμό και να κάνει το καθιερωμένο κόψιμο της πίτας. Καλησπέρα και από μένα, να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, υγεία και ευτυχία σε όλους. Να συγχαρώ το Διοικητικό Συμβούλιο, τον Πρόεδρο και τα μέλη του Συλλόγου για την μέχρι τώρα δυναμική παρουσία τους. Τον ευχαριστούμε τον κύριο Παπακοσταντίνου και καλούμε τον Δημοτικό Σύμβουλο, τον Παρίνο Θόδωρο. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά σε όλους. Μία σκέψη για τη μέρα και για τον κόσμο και τα μέλη του φίλους που παρευρίσκονται εδώ. Έχω την αίσθηση ότι και ιστορικά έτσι έχει αποδειχθεί ότι κάθε οικονομική κρίση προκύπτει από μια κοινωνική κρίση. Και κάθε οικονομική ανάκαμψη μπορεί να έρθει όταν προηγηθεί κοινωνική ανάκαμψη. Σε αυτή την κατεύθυνση εκτιμώ ότι λειτουργούν οι συλλογικοί φορείς, όπως είναι ο συγκεκριμένος σύλλογος για τον οποίο βρισκόμαστε σήμερα εδώ, και εκτιμούμε ότι το έργο το οποίο έχει να επιτελέσει σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον, σε εισαγωγικά αυτό το περιβάλλον, είναι πολύ σημαντικό για το περιβάλλον στο οποίο ζούμε και για τις ζωές μας γενικότερα. Σας ευχαριστούμε σαν σύλλογος που υπάρχετε, λειτουργείτε, δραστηριοποιήσετε στην περιοχή μας και ευχόμαστε πραγματικά στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο που θα προκύψει από τις αρχαιεσίες να έχει παρόμοιες με τις επιτυχίες που ακούσαμε προηγουμένως, αλλά του χρόνου ακόμα και περισσότερες στη χρονιά του 2013. Να είμαστε καλά, καλή δύναμη σε όλους, να μην χάσουμε την ψυχή μας σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον. Και πιστεύω ότι τέτοιου τύπου δράσεις, εκδηλώσεις, κινητοποιήσεις πραγματικά μας είναι σε αυτή την κατεύθυνση. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Και επειδή κάθε τι καινούριο δεν μπορεί να προκύψει έχοντας έξω από την όλη λειτουργία τη νέα γενιά, εγώ το κομμάτι θα το κόψω στη νέα γενιά, αλλά ταυτόχρονα και στη γενιά που βρίσκεται, που απέρχεται, γιατί η νέα γενιά δεν μπορεί να πάει παραπέρα τα πράγματα εάν δεν αξιοποιήσει, δεν γίνει δέχτης της σοφίας των παλιότερων. Έχουμε χρέος οι παλιότεροι να γαλοχήσουμε τη νέα γενιά με αρχές, αξίες, έτσι ώστε πραγματικά να έρθει η ανάκαμψη σε όλα τα επίπεδα. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαρή και καλούμε τον πρόεδρο του ΙΚΙΠΑ, Γιώργο Βασιλακόπουλο. Συνάμα, κατά τη διάρκεια των χαιρετισμών, ήρθε και εδώ ο πρόεδρος του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Μυραλίου, ο κύριος Σωτηρόπουλος Γιώργος. Θέλω εκ μέρους της Οικολογικής Κίνησης Πάτρας να ευχαριστήσω τον Σύλλογο για την πρόσκληση. Να πω ότι η συνεργασία που έχουμε αναπτύξει τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ σημαντική για το κοινό σκοπό που είναι η προστασία του περιβάλλοντος στην ευρύτερη περιοχή. Να επισημάνω θα ήθελα με την ευκαιρία ένα μεγάλο κίνδυνο και να πω ότι ένα θύμα της σημερινής οικονομικής κρίσης δυστυχώς είναι το ίδιο το περιβάλλον. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο πρόσφατο φαινόμενο του αφανισμού δυστυχώς των ελληνικών δασών με την παράνομη υλοτόμηση λόγω της ανάγκης για να καλύψουν οι πολίτες τις ενεργειακές τους ανάγκες. Και καταλαβαίνετε αυτό τι επιπτώσεις έχει για τις γενιές που έρχονται. Και βεβαίως την υποβάθμιση της ατμόσφαιρας, τα αιωρούμενα σωματίδια και όλα αυτά είναι γνωστά. Αναφέρομαι και στο γεγονός ότι προωθούνται δυστυχώς fast track επενδύσεις που έχουν μεγάλες επιπτώσεις στο φυσικό περιβάλλον. Και πρόσφατο το παράδειγμα πάλι στην Χαλκιδική, στα μεταλλεία χρυσού, όπου δυστυχώς στην καναδική εταιρεία δόθηκε ένα τυπηναγείο φακής, ένα ολόκληρο δάσος, προκειμένου να γίνουν εξορίξεις και επιφανειακά.
Παραδείγματα δύο είναι αυτά, για να πω και να καταλήξω ότι πρέπει να είμαστε ενεργοί πολίτες, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, να είμαστε θεματοφύλακες προστασίας του περιβάλλοντος και να ευχηθούμε οι επόμενες γενιές να ζήσουν καλύτερες μέρες από εμάς. Χρόνια πολλά λοιπόν, καλή χρονιά σε όλους και βοηθέψτε το κομμάτι να το κόψω για το περιβάλλον. Τον ευχαριστούμε και καλούμε τον πρόεδρο του αδελφού συλλόγου, του Συλλόγου των Αιμοδοτών. Σεβαστοί ιερείς, εκπρόσωποι αρχών και φορέων, καλησπέρα και από εμάς, χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία. Κύριε Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση και να σας συγχαρούμε για το πλούσιο έργο σας και να ευχηθούμε στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο καλή επιτυχία στο έργο του, δύναμη και κουράγιο. Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Δύσκολη καιρή. Η επιτυχία γι' αυτό είναι το τρίπτυχο αλληλεγγύη, ανθρωπιά, εθελοντισμός. Ο εθελοντισμός είναι ο πυλώνας στήριξης στη δύσκολη περίοδο που περνάμε. Τώρα παρά ποτέ πρέπει να απλώσουμε τα χέρια, να ενωθούμε, να αφήσουμε αυτά που μας χωρίζουν και να κρατήσουμε αυτά που μας ενώνουν. Μόνο ενωμένοι, αγαπημένοι και στηρίζοντας ο ένας τον άλλον μπορούμε να κρατήσουμε τη φλόγα του εθελοντισμού που μας δείχνει την έξοδο από το σκοτεινό τούνελ που έχουμε μπει. Ενωμένοι λοιπόν, μόνο έτσι μπορούμε και στο Σύλλογο Περιβάλλοντος και στους αιμοδότες και σε κάθε μορφή εθελοντισμού. Εμείς το κάνουμε πράξη. Οι εθελοντές αιμοδότες ενωμένοι προχωράνε μπροστά. Ο στόχο, κύριε Περιφερειάρχα, ο στόχος που εσείς είχατε βάλει το 2005 στο Πανελλήνιο Συνέδριο Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών, που ήταν να ξεπεράσουμε τις 1000 μονάδες, οι αιμοδότες το κατάφεραν. Ενωμένοι. Και η επιτυχία ποια είναι? Η νεολαία. Στα 4 τελευταία χρόνια περισσότεροι από 600 νέους εθελοντές αιμοδότες έχουν έρθει και έχουν γίνει μέλη μας. Αυτό